Χαίρετε, λέγομαι Νίκος Καϊσερόγλου και θα σας παρουσιάσω την εισήγησή μου που αφορά την εφαρμογή της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού και του εκπαιδευτικού έργου στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Ως μικρή εισαγωγή θα ήθελα να πω πως ο διαρκώς αυξανόμενος εγχώριος και διεθνής ανταγωνισμός, η εξέλιξη της τεχνολογίας, η εναπόθεση των ελπίδων στην εκπαίδευση για ένα καλύτερο αύριο σε οικονομικό, κοινωνικό, πολιτισμικό επίπεδο φέρνουν την ποιότητα στο προσκήνιο και καθιστούν την έρευνα σε σχετικά θέματα πιο επίκαιρη από ποτέ. Η ανάδειξη των δυνατοτήτων εφαρμογής της αξιολόγησης, αξιοποιώντας τα αποτελέσματά της και στοχεύοντας πάντα στη διαρκή βελτίωση, είναι μερικά από τα διακυβεύματα στα οποία επιχειρεί να τοποθετηθεί η εργασία. Στην Ελλάδα είναι έντονη η συζήτηση σχετικά με το κατά πόσο οι εκπαιδευτικοί πρέπει να αξιολογηθούν και με ποια κριτήρια, αφού είναι κατανοητό ότι η ποιότητα συνδέεται εγγενώς με την αξιολόγηση. Τα ερωτήματα της έρευνας είναι 5 και είναι: το πρώτο, ποιο είναι το αντικείμενο της αξιολόγησης? Το δεύτερο, ποια είναι τα είδη της αξιολόγησης? Το τρίτο, ποιες περιοχές του εκπαιδευτικού έργου και ποιοι επιμέρους τομείς του εκπαιδευτικού πρέπει να αξιολογούνται? Τέταρτο, ποιοι είναι οι στόχοι της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου και του εκπαιδευτικού? Και πέμπτο, ποιοι είναι οι φόβοι και οι επιφυλάξεις των εκπαιδευτικών? Η σημαντικότητα της παρούσας έρευνας κρίνεται υψηλή, καθώς θεμελιώνεται στην ίδια τη σχολική ζωή, όπως αυτή γίνεται αντιληπτή από τους εκπαιδευτικούς της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Η μελέτη είναι σημαντική κυρίως γιατί προσπαθεί να εμπλουτίσει τη σχετική θεωρητική και μεθοδολογική συζήτηση, ώστε να υπερκεραστούν οι αδυναμίες και οι ελλείψεις που πολλές φορές δημιουργούν προβλήματα στη διοίκηση της εκπαιδευτικής μονάδας. Η εκπαιδευτική αξιολόγηση μπορεί να αναδείξει τις αδυναμίες, αλλά κυρίως τα δυνατά σημεία των μηχανισμών διασφάλισης της ποιότητας ενός διδακτικού αντικειμένου, ενός προγράμματος σπουδών, των εκπαιδευόμενων ή των εκπαιδευτικών και της συνολικής λειτουργίας ενός εκπαιδευτικού ιδρύματος. Πιθανά προβλήματα που παρουσιάζονται στην αξιολόγηση είναι ο μη καθορισμός σαφών και συγκεκριμένων και μετρήσιμων κριτηρίων. Η αξιολογική διαδικασία είναι πιθανό να επηρεαστεί από τις προκαταλήψεις των αξιολογητών, ακόμα όμως και από τις προσωπικές γνωριμίες αξιολογητών αξιολογούμενων. Όταν στη μέτρηση η αξιολόγηση ποσοτικοποιεί ποιοτικά δεδομένα και επίσης προκύπτουν ενστάσεις για την αξιοπιστία των ατόμων που καλούνται να αξιολογήσουν και για τον βαθμό που είναι καταρτισμένοι σε. Η παρούσα μελέτη στόχο έχει την επισκόπηση της άποψης των λειτουργών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης σχετικά με την εφαρμογή της αξιολόγησης. Συγκεκριμένα στοχεύει στη διερεύνηση της υφιστάμενης κατάστασης στον χώρο της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης όσο αφορά την ύπαρξη δράσεων και πολιτικών για την εφαρμογή της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού και του εκπαιδευτικού έργου. Να περάσουμε στην ερευνητική μεθοδολογία που ακολουθήθηκε. Τα στοιχεία ερωτήσεις του ερωτηματολογίου δημιουργήθηκαν και αναπτύχθηκαν από τον ερευνητή με βάση την εμπειρία, τις γνώσεις και βέβαια την κατάλληλη συστηματική βιβλιογραφική ανασκόπηση αναφορικά με τις προς διερεύνηση έννοιες της αξιολόγησης στα σχολεία που επιθυμεί να μετρηθούν. Επιλέχθηκε και χρησιμοποιήθηκε η κλιμακούμενη απάντηση κλειστού τύπου πεντάβαθμη κλίμακα Likert. Η τεχνική της δειγματοληψίας συστάδων ή συσσωρευτικής δειγματοληψίας ή δειγματοληψίας κατά συστάδες κρίθηκε ως η καλύτερη λύση. Η επιλογή του δείγματος βασίστηκε στη διοικητική διαίρεση της χώρας σε 13 περιφέρειες. Ως συστάδα ορίστηκε ένας νομός από κάθε περιφέρεια με βάση το μεγαλύτερο αριθμό εκπαιδευτικών ΠΕ70. Ο πίνακας που βλέπετε δείχνει τον αριθμό των σχολείων και των εκπαιδευτικών.
Τα στοιχεία είναι από την Διεύθυνση Διοίκησης Προσωπικού Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης του Υπουργείου Παιδείας κατά το σχολικό έτος 2015-16. Στην παρούσα έρευνα ο αριθμός αυτός ορίστηκε στο 8 με 10% των εκπαιδευτικών της κάθε σχολικής μονάδας. Το τελικό μέγεθος του δείγματος είναι 2088. Τα θεματικά πεδία της έρευνας είναι τα εξής: αντικείμενο της αξιολόγησης, είδη της αξιολόγησης, αναγκαιότητα της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου και του εκπαιδευτικού, στόχοι της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου και του εκπαιδευτικού, αντιμετώπιση της αξιολόγησης και συνέπειες της αξιολόγησης. Περνώντας τα αποτελέσματα, ξεκινάμε με την ανάλυση του τελικού δείγματος και στον πίνακα βλέπουμε ότι οι γυναίκες είναι περισσότερες. Η πλειοψηφία των συμμετοχόντων είναι ηλικίας 50 έως 59 ετών, με 21 έως 30 χρόνια υπηρεσίας, με σπουδές στην Παιδαγωγική Ακαδημία. Οι περισσότεροι είναι εκπαιδευτικοί, μόνιμοι και προέρχονται από αστική περιοχή. Συνεχίζοντας τα αποτελέσματα, ακολουθεί η ανάλυση των θεματικών πεδίων. Σε βαθμό πολύ έως πάρα πολύ εκπαιδευτικοί συμφώνησαν ότι αντικείμενο της αξιολόγησης πρέπει να είναι η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού συστήματος, η αξιολόγηση της σχολικής μονάδας, η αξιολόγηση των στελεχών της εκπαίδευσης και η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού. Σε λιγότερο από αρκετό βαθμό οι εκπαιδευτικοί συμφώνησαν ότι η εξωτερική αξιολόγηση είναι ένα είδος αξιολόγησης και αρκετά έως πολύ ότι ο συνδυασμός εσωτερικής και εξωτερικής αξιολόγησης είναι ένα άλλο είδος. Πολλοί έως πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί συμφώνησαν ότι οι επιμέρους θεματικές περιοχές, παράμετροι του εκπαιδευτικού έργου που πρέπει να αξιολογούνται είναι τα προγράμματα σπουδών και το εκπαιδευτικό υλικό, η οργάνωση και διοίκηση, το παιδαγωγικό κλίμα, η διδακτική μαθησιακή διαδικασία και τα εκπαιδευτικά αποτελέσματα. Πολλοί έως πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί συμφώνησαν ότι οι επιμέρους τομείς του εκπαιδευτικού που πρέπει να αξιολογούνται είναι το εκπαιδευτικό περιβάλλον, ο σχεδιασμός, προγραμματισμός και προετοιμασία της διδασκαλίας για την αξιοποίηση του διδακτικού χρόνου, η διεξαγωγή και αξιολόγηση της διδασκαλίας, η υπηρεσιακή συνέπεια και επάρκεια και η επιστημονική κατάρτιση και επαγγελματική ανάπτυξη. Αρκετά έως πολλοί εκπαιδευτικοί συμφώνησαν ότι οι στόχοι της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού έργου είναι η αρτιότερη διοίκηση και λειτουργία των σχολικών μονάδων με την αποτελεσματική αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού, η βελτίωση και η ποιοτική αναβάθμιση όλων των συντελεστών της εκπαιδευτικής διαδικασίας, η διαμόρφωση των αναλυτικών προγραμμάτων και των σχολικών εγχειριδίων ανάλογα με τα αποτελέσματα της αξιολόγησης και η επισήμανση των αδυναμιών του εκπαιδευτικού συστήματος για ανατροφοδότηση και σχεδιασμό της εκπαιδευτικής πολιτικής. Πολλοί ως πάρα πολλοί οι εκπαιδευτικοί συμφώνησαν ότι στόχοι της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού είναι η συνεχής βελτίωση της διδακτικής πρακτικής μέσα στην τάξη, η διαρκής επιστημονική, επαγγελματική και προσωπική ανάπτυξη του εκπαιδευτικού και η διαπίστωση των αναγκών για επιμόρφωσή του και ο προσδιορισμός του περιεχομένου της επιμόρφωσης αυτής. Αρκετά έως πολύ, στόχος της αξιολόγησης του εκπαιδευτικού είναι η ανάγκη αυτογνωσίας του με την αξιοποίηση των διαπιστώσεων και οδηγιών των αξιολογητών ως προς την παιδαγωγική του κατάρτιση και τη διδακτική του ικανότητα. Σε αρκετό βαθμό για την αντιμετώπιση της αξιολόγησης, οι εκπαιδευτικοί συμφώνησαν ότι ο αξιολογητής θα είναι αξιοκρατικά επιλεγμένος μετά από γραπτές εξετάσεις και θα ανατροφοδοτούσε το διδακτικό και παιδαγωγικό έργο μια διαδικασία συμβουλευτική και αξιολογική από εκπαιδευτικό μέντορα. Σε λιγότερο από αρκετό βαθμό πιστεύουν ότι ο αξιολογητής θα είναι δίκαιος και αντικειμενικός. Αρκετά έως πολύ για τις συνέπειες της αξιολόγησης
Οι εκπαιδευτικοί συμφώνησαν στα παρακάτω. Η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου θα οδηγήσει σε κατάταξη και διαχωρισμό των σχολείων σε καλά και μη. Υπάρχει κίνδυνος ορισμένα να κλείσουν και οι εκπαιδευτικοί τους να απομακρυνθούν. Και η αξιολόγηση μπορεί να αποτελέσει μέτρο χειραγώγησης του εκπαιδευτικού και να χρησιμοποιηθεί ως μέσο πίεσης και ελέγχου του στις εκάστοτε πολιτικές ιδεολογίες. Από τις απαντήσεις του δείγματος διαμορφώνεται η εξής πρόταση ως προς την εφαρμογή της αξιολόγησης. Αντικείμενο της αξιολόγησης θα πρέπει να είναι το εκπαιδευτικό σύστημα, η σχολική μονάδα, τα στελέχη της εκπαίδευσης και ο εκπαιδευτικός. Πιο αποτελεσματικό είδος αξιολόγησης είναι ο συνδυασμός εσωτερικής και εξωτερικής αξιολόγησης και λιγότερο η εξωτερική αξιολόγηση. Η αξιολόγηση είναι απαραίτητη σε πολύ μεγάλο βαθμό για το εκπαιδευτικό έργο και για τον εκπαιδευτικό. Σας ευχαριστώ πολύ.